Δεν πάμε. Ερετός όμως πάμε Αγγελιανά. Αγγελιανά Ρεθύμνου. 21 χιλιόμετρα από το Ρέθυμνο. Μπροστά ο Άρης και θα γουστάρεις. Και έχουμε και κάτι άλλο έμεση. Πάμε. Άρης, πρόεδρος Πολιτιστικού Συλλόγου Αγγελιανών και μαγαζί Γωνία. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Τι έγινε? Να είσαι καλά. Καλώς ήρθατε στα Αγγελιανά Μιλοποτάμου. Αγγελιανά. Αγγελιανά Μιλοποτάμου Ρεθύμνου. Ναι. Για να καταλάβεις που βρισκόμαστε, είμαστε περίπου στα 90, Όχι εγώ, κόσμο, εγώ κατάλαβα. στα 90 μέτρα υψόμετρο. Ναι. Α, τόσο ψηλά, Είμαστε, είμαστε ένα χωριό περίπου 700 κατοίκων. Ναι. Είμαστε κατεξοχήν αγροτικό χωριό και ασχολούμαστε και με τον τουρισμό τα τελευταία χρόνια. Έχει ανέβει πάρα πολύ τουριστικά το χωριό μας. Παραλία έχετε για μπάνιο? Έχουμε παραλία φυσικά, είναι η παραλία του Γεροποτάμου, έτσι τον ονομάζουμε εμείς. Λοιπόν, καλώς ορίσατε. Ευχόμαστε να κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή. Έχουμε πάρα πολλές ομορφιές να σας δείξουμε. Μην το χαλάς τώρα, άστα αυτά τώρα. Τι να, πρέπει να είμαστε λίγο σοβαροί. Σοβαρός είσαι από μόνος σου. Πάμε να σου δείξουμε ένα Για γεμάτο. προσωπικότητα. Χώρα. Πάμε. Πάμε. Κεντρική πλατεία του χωριού και πίσω μας η εκκλησία, η οποία είναι τρίκλητη από ό,τι ξέρω, Κωνσταντίνου και Ελένης. Ευαγγελισμός Θεοτόκου και Αγία Κατερίνη. Είδες τι ωραία. Τρίκλητη. Και ωραία η εκκλησία και ωραία πλατεία και ωραίος χώρος και κάνετε εδώ και πανηγύρια. Τα πανηγύρια μας είναι πάρα πολύ μεγάλα. Από τα μεγαλύτερα στο Μιλοπόταμο. Και από τα καλύτερα, να υποθέσω. Έτσι το λέμε τουλάχιστον εμείς. Ο καθένας ό,τι θέλει λέει, ό,τι θέλει πιστεύει. Σωστά. Ελεύθερα. Έχουμε κάνει λοιπόν μέχρι και 2.000 άτομα έχουμε κάνει πανηγύρι. Αρχές του Αυγούστου συνήθως είναι το πανηγύρι του χωριού μας. 2001 γιατί θα έρθω και εγώ φέτος. Περνάμε πάρα πολύ καλά, να είναι καλά όλος ο κόσμος. Η πλατεία μας είναι πάρα πολύ ωραία, οι άνθρωποι του χωριού πάρα πολύ ζεστοί και κάθε χρόνο εξελισσόμαστε και είμαστε καλύτεροι. Γεια! Λοιπόν, εδώ το χωριό τόσο από καλό λάδι που είναι και το top, όπου ορεκυπευτικά πολλά. Σωστά. Έτσι. Φρούτα λαχανικά, έχει να κάνει με το μικροκλίμα. Έχουμε και πάρα πολλούς ανθρώπους που πάνε στη Λαϊκή. Από εδώ? Ναι. Ναι. Τουλάχιστον... Γιατί βλέπω πολλές βάρκες δεξιά και αριστερά στο Αφού χωριό? είμαστε πάρα πολύ κοντά στη θάλασσα. Όλα τα έχετε. Ανέκαθεν. Θάλασσα. Βουνό. Βουνό, οπωροκυπευτικά. Ημιορεινό το χωριό. Σωστά. Τουρισμό. Ακούστε με κι εσείς. Έλα και εσύ να μ' ακούσεις. Πες τώρα ότι δεν προλαβαίνεις να δεις την εκπομπή στην τηλεόραση. Πού πας? Πού την ψάχνεις? Στο YouTube. Πού χτυπάς? Πού κάνεις εγγραφή? Πας μαγειρεύοντας. Πας μαγειρεύοντας. Αυτός είναι. Χτυπάω πόρτα. Με περιμένει Νίκη. Λαγό στη Φάδο. Έχουμε και ιστορία εδώ μέσα. Με κρασιά και τα λοιπά. Θα τα δούμε όλα. Προς το παρόν πάμε να μαγειρέψουμε. Χτυπάω. Ευχαριστώ. Είμαι πρόσδεκτος. Πάμε. You're welcome. Αγγελιανά. Αγγελιανά Μιλοποτάμου, Ρέθυμνο Κρήτης. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία Νίκη μας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μαγειρεύεται ο λαγός στη Φάδο. Εγώ τον λέω βέβαια μεθυσμένο λαγό, διότι ψήνεται μόνο με κρασί. Μόνο με κρασί, καθόλου νερό ή αν χρειαστεί έστω λίγο. Δεν το μαρινάρεις να υποθέσω, εδώ όχι, βλέπω. όχι. Δεν το βάζεις σε κρασιά και τα λοιπά, τα χαρικά από την προηγούμενη. Όχι, δεν βάζω. Ατόφιο. Έτσι. Κάτι οσμίζομαι, γιατί έχω ξανακάνει μια παρόμοια συνταγή πάλι κάπου εδώ στο Ρέθυμνο. Σιγά σιγά το κρασί.
Ναι. Όσο ζητάει. Ναι, ναι. Μαρτυράει ούτως ή αλλιώς το φαγητό όταν χρειάζεται κάποιο υλικό, διότι τσιτσιρίζει πολύ, οπότε αντί να προσθέσουμε νερό για να μην μας κολλήσει, βάζουμε κρασί. Πολλά μπαχαρικά βλέπω εκεί, δεν κάνω λάθος. Το μυστικό είναι αυτό. Θυμάρια βλέπω. Θυμάρι, ρίγανη, κανέλα, δάφνη, γαρίφαλο, πιπέρι, γαρίφαλο σε σκόνη, κανέλα σε σκόνη. Κερακί. Ναι, η ρακή. Αυτό είναι το μυστικό μας. Για να το μαλακώσει. Ναι, όταν γδάρουμε ένα λαγό, καλώς ή κακώς δεν γνωρίζουμε πόσο χρονών είναι. Για πες. Αν είναι πολύ παλιός ή όχι. Και βάζουμε ρακή για να ψηθεί πιο γρήγορα. Το μαλακώνει. Ναι, το μαλακώνει και ψήνεται πιο γρήγορα. Λοιπόν, βάζουμε το ελαιόλαδο. Τόσο όσο να σκεπάσει το πάτο του τσικαλιού. Και ξεκινάς με κρεμμύδια. Βάζουμε λίγα κρεμμύδια για να μπορούμε να τσιγαρίσουμε το λαγό. Ναι. Όπως ξεκινάμε ένα φαγητό και τσιγαρίζουμε κάποια κρεμμύδια για Πολύ να σωστά, τα καραμελώνεις, τα ναι, σοτάρεις. Πολύ σωστά. Περιμένουμε να κάψει λίγο. Ωραία, περιμένουμε να κάψει, να τσιγαριστούν για να συνεχίσει μετά με τον Λαγό. Το σοτάρουμε λίγο. Και βάζεις μετά το κρασί, τα μπαχαρικά να υποθέσω, αλάτι δεν βάζεις από την αρχή. Θα βάλεις. Θα βάλω στην αρχή λίγο για να πιάσει το κρέας μας και μετά στο τέλος, μισή ώρα πριν κλείσουμε το φαγητό μας, προσθέτουμε τα κρεμμύδια και ξαναβάζουμε αλάτι και ζάχαρη. Και για ρέγχεις να στην υγρασία για να γλασάρει. Ναι. Πελτέ βλέπω, έχεις πελτέ. Ναι, βέβαια. Ωραία. Συμπληρώνεις κρασάκι. Ναι, συμπληρώνω κρασάκι, σιγά σιγά θα βάζω τα ροδικά μου. Σταδιακά. Ναι. Ναι. Και Πώς συνεχίζω. κάνουμε το ριζότο και προσθέτουμε ζουμί, εσύ προσθέτεις κρασί. Έτσι. Χαμηλώνεις τη φωτιά, όμορφα, ήσυχα, ωραία και όπως πρέπει. Τώρα ήρθε η ώρα. Έτσι μαγειρεύεις εσύ και στο σπίτι, ζεν τελείως. Ναι, έτσι. Το φαγητό θέλει αγάπη, όπως όλοι οι Εσύ άνθρωποι. κάνεις κινήσεις τελείως. Βάζουμε δάφνη, κανέλα, Τη βάζεις την κανέλα. γαρίφαλο, Την αφήνεις την κανέλα συνέχεια μέσα. βέβαια. Δεν την αφαιρείς. Όχι. Ωραία. Κόκκος, πιπέρι, δύο Ναι. κανέλα. Γαρίφαλο και δάφνη. Όλα αυτά, δάφνη, ρίγανη, θυμάρι, είναι από την περιοχή μας. Είναι τι, πού θα Τα είναι? μαζεύουμε. Στην Κρήτη Τώρα είμαστε. βάζουμε ρίγανη. Μάλλον στην Ελλάδα είμαστε, παντού στα χωριά υπάρχουν αυτά. Εκεί τι έχεις μοσχοκάρι εδώ. Όλα θέλεις να τα μάθεις. Τι, μάγειρας Σιγά είναι. σιγά. Να το μάθω. Τώρα βάζουμε θυμάρι, Όπου εκεί εγώ. Θα μυρίσω. κανέλα σε Κανέλα, σκόνη. σκόνη. Την αγαπάς λίγο την κανέλα βλέπω. Το ριζόγαλο πρέπει να το πηγαίνεις σφαίρα σου. Πιπέρι. Κάνεις ριζόγαλο. Κάνεις ριζόγαλο, λέγε. Ναι, αμέ. Κανέλα. Κανέλα σε σκόνη. Πάντα με το μάτι. Ναι. Γαρίφαλο σε σκόνη. Οπότε ό,τι βάζεις ξυλάκια και τα λοιπά βάζεις και σε σκόνη αντίστοιχα. Ναι. Σκόρδο δεν έβαλες. Ακούστε τώρα. Ποτέ. Γιατί? Το σκόρδο θα λιώσει την κριτική για παραδοσιακή συνταγή. Πάει, δεν την πεις. Εγώ μαζί σου. Πάντως μυρίζει ωραία ρε παιδί μου. Ήδη Τη δίνεις όλη την ενέργεια εκεί. έτσι. Τα βάλεις στα μπαχαρικά όλα. Ναι, Αλάτι. και βάζουμε λίγο αλάτι τώρα. Τυρακί. Τυρακί είπαμε στο μισάωρο Στο μαζί μισάωρο. με την ντομάτα. Τέλεια. Έχεις και λίγο νερό εκεί. Κάνουμε λάθος. Ναι. Αν χρειαστεί. Αν χρειαστεί. Σπάνια, αλλά το λίγο. Ναι, μωρέ, αυτά τώρα επειδή όλα τα κυνήγια είναι άγρια και είναι σκληρά τα κρέατα θέλουν χαμηλή φωτιά. Αυτό. Ναι, θέλουν Καταλάβατε να- ότι να- χαμήλωσα το. να- Ναι. Να το χαϊδεύει ουσιαστικά το φαγητό. Πάλι κρασάκι. Προσθέτουμε λίγο πάλι κρασάκι. Εντάξει, κατεξοχήν χειμωνιάτικο φαγητό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν το τρώμε και το καλοκαίρι. έτσι, Ναι, να έχουμε έχουμε ένα τους καλό λαγούς κρασί. μας, μπαίνουν στην κατάψυξη οι λαγοί, με την προβιά τους πάντα. Ναι, Φυλάσσονται. βέβαια, το ξέρω αυτό. Ναι, το μόνο που κάνει ο κυνηγός βγάζει τα εντόστια και μετά μπαίνει στην κατάψυξη. Οπότε, Θέλει φυσικό
ξεπάγωμα, όχι νερά και αυτά. Στη συντήρηση από το προηγούμενο βράδυ. Ναι. Ούτε ζεστά νερά, ούτε. Έτσι. Και μετά Καλά, το γουδέρνουνε. Το γουδέρνουν όταν είναι έτοιμος ξεπαγωμένος και τον κόβουν σε Τον γουδέρνουνε, τον φέρνουνε. Και εγώ τον ψήνω. Και τον τον περιποιούμε. Τον υπεραναλύεις εδώ. Έτσι. Λοιπόν, μισή ώρα ρίχνεις πελτέ, ντομάτα, και πασάτα βλέπω και ντομάτα πούλπα βλέπω. Ναι, φρέσκια ντομάτα, πολτός. Ναι. Πασάτα. Ναι, σωστά. Και βάζουμε και το ποτηράκι τυρακί. Θες να ξανάρθω ή θα τα κάνεις μόνη σου αυτά και να πάω καμιά βόλτα εγώ? Μπορείς να, σου δίνω την άδεια. Θα μου δώσει την άδεια, Κώστα. Έτσι. Μου δίνει την άδεια, φεύγω και δεν λέω που πάω. Γεια. Καθαρίζουμε με ένα πιλεράκι ή με ένα μαχαιράκι το μήλο, το κόβουμε στα 4, αφαιρούμε τα σπόρια και το κόβουμε σε φέτες 1 εκατοστού. Τα βάζουμε μαζί με τα υπόλοιπα μήλα σε νερό και λεμόνι φρέσκο για να μην μας μαυρίσουνε. Σε ένα τηγάνι βούτυρο αγελαδινό, στον πάτο να λιώσει και ρίχνουμε τα μήλα. Κριτικό θυμαρίσιο μέλι, αντί για ζάχαρη. Κράνα, κράμπερις ή και σταφίδες, εκχύλισμα βανίλιας, ένα κουταλάκι του γλυκού και λίγο παραπάνω. Χυμό από λεμόνι, προσεκτικά μην μας πέσουν σπόρια. Αφήνουμε για περίπου 10 λεπτά μέχρι να καραμελώσουν τα μήλα μαζί με τα υπόλοιπα υλικά. Τελειώνουμε με μοσχοκάριδο και λίγο κανέλα. Σβήνουμε, ρίχνουμε κανέλα και μοσχοκάριδο. Φέρνουμε μια-δυο στροφές και τα αφήνουμε να κρυώσει εντελώς στην άκρη. Έχουμε δύο διαφορετικά τσουρέκια, ένα με πραλίνα και ένα απλό με μαστίχα χείου. Έχουμε όμως και κουρασάν vegan, εταιρεία Χατζής από τα Τρίκαλα. Εγώ θα επιλέξω τσουρέκι vegan με μαστίχα χείου. Μπορείτε να βάλετε όμως και κουρασάν. Χτυπάμε ή αλλιώς αναδεύουμε 3 αυγά και ενσωματώνουμε το μείγμα κρέμας γάλακτος και γάλακτος και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν. Παίρνουμε το τσουρέκι με τη μαστίχα, το κόβουμε στη μέση και μετά κόβουμε φέτες γύρω στα 2 εκατοστά. Από τη συγκεκριμένη συσκευασία μάλλον θα χρειαστούμε τη μισή. Παίρνουμε 2 φέτες με τσουρέκι που σας έμεινε, αλλά το συγκεκριμένο, δείτε το, λες και ψήθηκε πριν μισή ώρα, τόσο φρέσκο. Μεγάλους κύβους και πάμε δίπλα στο γάλα, ρίχνουμε, συνεχίζουμε και με τα υπόλοιπα και αφού κρυώσει το μείγμα με το μήλο το προσθέτουμε εδώ μέσα. Ανακατεύουμε να πάνε τα υλικά όμορφα παντού μαζί, να ενσωματωθούν και παίρνουμε ανοξίδωτα ραμεκίν ή μπολάκια, πυρήμαχα και θα δείτε τι θα κάνουμε. Παίρνουμε το μείγμα αφού απορροφηθεί το γάλα και η κρέμα και γίνουν ένα και πάμε σε μπολάκια βουτυρωμένα καλά και παγωμένα, με παγωμένο βούτυρο. Τοποθετούμε τα ραμεκίν σε ένα ταψί και προσθέτουμε πολύ ζεστό νερό μέχρι να φτάσει το 1/3 από την πλευρά των ποτηριών, δηλαδή το ραμεκίν. Ψήνουμε 20 με 25 λεπτά στους 180 μέχρι η κορυφή να πάρει ένα πλούσιο χρυσαφί χρώμα. Ιδανικά τα αφήνουμε πριν τα ψήσουμε γύρω στη μισή ώρα στο ψυγείο. Χωρίς το νερό φυσικά.
σχολείο. Καταρχάς έχει και ένα πολύ ωραίο δέντρο και παρκάκι να αλλάζει κανείς. Αλλά εδώ πού είμαστε τώρα? Εδώ είμαστε στο μοναδικό κυκλοφοριακό πάρκο του Μιλοποτάμου. Κυκλοφοριακό πάρκο. Τι σημαίνει αυτό? Κυκλοφοριακής αγωγής. Εδώ πέρα λοιπόν ξεκίνησε για 7 ολόκληρα χρόνια. Διδάσκανε, ερχόταν ο διοικητής του περάματος και έκανε μάθημα στα παιδιά. Έκανε μάθημα στα παιδιά κυκλοφοριακής αγωγής και μετά με τα διάφορα οχήματα που είχαμε εδώ πέρα κυκλοφορούσαν μέσα και μαθαίνανε τα σήματα. Λοιπόν. Ακριβώς. Κυκλοφοριακή διαπαιδαγώγηση. Μπράβο. Είναι λοιπόν το μοναδικό κυκλοφοριακό πάρκο στο Μιλοπόταμο. Μήπως χρειάζεται να κάνουμε κι άλλα? Σίγουρα. Σίγουρα. Όχι εδώ στο Μιλοπόταμο. Παντού. Στην Ελλάδα. Παντού. Βοήθησαν πάρα πολύ. Όλα τα παιδιά έρχονταν εδώ πέρα από διάφορα σχολεία του νομού Δεθύμνου. Ήρθαν πάρα πολλά σχολεία, τα φιλοξενήσαμε και τους μάθαμε λοιπόν πώς να κυκλοφορούν με ασφάλεια. Το θετικό ποιο ήταν? Ότι φεύγαν από εδώ πέρα και λέγανε στους γονείς τους, ήταν τόσο ενθουσιασμένα που όταν μπαίνανε με τους γονείς τους στο αυτοκίνητο, τους παροτρύνανε να βάλουμε ζώνη, πρόσεχε το stop. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Για 7 χρόνια λοιπόν ολόκληρα δημιουργήσαμε εδώ πέρα αυτό το πάρκο. Τώρα έχει αδρανήσει αυτή τη στιγμή, αλλά θα προσπαθήσουμε να το ξαναβάλουμε, να το ξαναεντάξουμε έτσι ώστε να είναι λειτουργικό και να συνεχίσουν να έχουν τα παιδιά να επισκέπτουν το χωριό μας. Αυτά όχι απλά πρέπει να γίνονται, οφείλουμε. Οφείλουμε να γίνονται, ναι. Καλώς ορίσατε. Αυτά που θα δοκιμάσουμε εδώ και θα μάθουμε για τα κρασιά που μας έρχονται από τη Γαλλία δεν πάει ο νους σας. Ούτε ο δικός μου. Καλησπέρα Βασίλη. Γεια σου Τάσο. Τι κάνεις? Είμαι καλά αφού είμαι εδώ. Καλώς ορίσατε στα Κιλιανά Μιλοποτάμου. Εδώ βρισκόμαστε στη θέση Πύργους. Είναι η έδρα του εινοποιείου μας, το Σατό του Βαλ ντε Μερσί. Έχει έδρα τη Γαλλία και συγκεκριμένα τη Βουργουνδία. Παράγουμε λευκά κρασιά από Σαρντονέ, που είναι και η ποικιλία της περιοχής, και ερυθρά κρασιά από Πινό Νουάρ. Στο συγκεκριμένο χώρο κάνουμε κάποιες γευσηγνωσίες με τα κρασιά τα δικά μας και με κρητικά κρασιά, για να αναδείξουμε και το εινοποιείο και την εντοπιότητα των κρητικών ποικιλιών, όπως είναι το Λιάτικο, η Βιλάνα, το Βιδιανό, το Θραψαφύρι. Ο κόσμος έρχεται, μπορείτε να κάνουμε μια ξενάγηση στο χώρο μας, είναι μια πολύ ωραίος χώρος, παραδοσιακός, κρατάμε και το κρητικό το στυλ, σε συνδυασμό βέβαια και με το γαλλικό το κρασί. Και μπορούμε λοιπόν να έρθει ο κόσμος και να δοκιμάσει και να κάνει και μια ξενάγηση και να περάσουμε όλοι πάρα πολύ όμορφα. Εκεί. Τι θέλει αυτό το κρασί για να το απογειώσουμε? Θέλει να συνοδεύεται και από ένα καλό μαγειρεμένο λαγό. Είναι έτοιμος? Έτοιμος. Έχει καθίσει κανένα μισάωράκι τώρα εδώ να σκάσουν όλα τα... Το πινί στο κοκκινό. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια. Τι έκανες τώρα εδώ? Πάρε το κρεμμύδι και το πυρούνι και το λαγό. Δεν δοκιμάζεις? Δοκιμάζω. Την πατάτα την έκανες γιατί σου είπα εγώ ότι πήγες και... Ναι, πήγα και προνόησα και μαγειρέψαμε και πατάτες τηγανιτές. Τι να δοκιμάσω, πες μου, τι σ' αρέσει εσένα, τι θα τρώγες εσύ? Αυτό το... Ψαχνό. Ψαχνό? Ναι. Περίμενε, να το δω το κότσι. Θέλω να πω το εξής, γιατί τώρα θα φανεί, καταρχάς φαίνεται ότι είναι καλά μαγειρεμένο που ξεκολλάει, αλλά όποιοι ξέρουν και τρώνε κυνήγια δεν περιμένουν ότι θα φάνε ένα πράγμα που θα λιώνει. Έτσι. Γιατί είναι κυνήγι. Θα κόψουμε μια... Εγώ το μύριζα πριν ρε παιδί μου, εντάξει, οκ, φαίνεται ότι είναι... Εδώ είμαστε. Ναι. Και επιμένω και θα το ξαναπώ.
Είναι μεζές, δεν είναι φαγητό αυτό. Δεν μπορείς να καθίσεις τώρα να φας ένα πιάτο τέτοιο. Κι όμως στην περιοχή μας κάθονται. Ναι, δεν αμφιβάλλω. Τι θέλει τώρα αυτό? Αυτό θέλει αυτό που είναι πίσω από εδώ. Ένα ωραίο παρεάκι. Ναι, θέλει παρέα, θέλει καλό κρασί, θέλει όλο αυτό που είναι έξω και τίποτα περισσότερο. Χαλαρούς, αληθινούς ανθρώπους, καθαρές γεύσεις, καλά κρασιά, καλά κρασιά. Υγεία. Γεια μας. Ήρθε η ώρα να δροσιστούμε. Μπράβο. Εδώ έχουμε ένα Blanc de Blanc 100% Chardonnay Στην υγειά μας. στην υγειά μας, του Vintage 17. Πολύ ωραία αυτολυτικά αρώματα. Στη μύτη βρίσκουμε κατευθείαν Οξύτητες full. full οξύτητες, Full όμως. ξηρό, αρώματα Λεμονίζει, σε φάση που σε πάει σε λεμονάδα ρε παιδί μου. λεμόνι, πράσινα λευκό σαρκασού φρούτα όπως μήλο, πράσινο αχλάδι και μετά ένα βουτυράτο χαρακτήρα από τη δεύτερη ζύμωση που γίνεται μέσα στη φιάλη με αρώματα ψωμιού, μπριός, κάποια αυτολυτικά άλλα αρώματα. Είναι ένα κρασί το οποίο μπορεί να συνοδέψει από την αρχή μέχρι τέλος ένα δείπνο, είτε σε ορεκτικό. Αυτό είναι διάρκεια, Ναι, φυσικά. Ακόμα και στο επιδόρπιο. Ακόμα και στο επιδόρπιο, ναι. Μπορούμε να πούμε ένα παραδοσιακό συνδυασμό. Μπορεί πολύ εύκολα να συνδυαστεί με μια πορτοκαλόπιτα, με σιροπιαστό, με ένα lemon pie έτσι, σε μια πιο διεθνή κουζίνα. Και μόνο το ακόμα μια καλοκαιρινή μέρα στο μπαλκόνι, στη θάλασσα. Στην υγειά μας. Εδώ που είμαστε τώρα. Εδώ που είμαστε τώρα, βέβαια. Εντάξει, είναι απίθανο. Είναι απίθανο. Λοιπόν, Άρη, άκου να σου πω τώρα. Εσείς είστε οργανωμένοι, κάνετε πράγματα. Πέρυσι, εκτός από όλα αυτά τα δρόμενα που κάνετε εδώ στο χωριό, οργανώσατε και ένα πολιτιστικό έτσι event, αν μου επιτρέπετε, γαστρονομικό. Που αφορά την Κρήτη, Ναι, υπό την Δήμος... αιγίδα της περιφέρειας. Βέβαια. Μάλιστα, Ναι, ωραία. ναι, με την περιφέρεια, με το Δήμο Μιλοποτάμου και την εκπαιδευτική αναπτυξιακή Πλοηγός. Όλοι μαζί λοιπόν συνδιοργανώσαμε αυτή την εκδήλωση. Μάθαμε πάρα πολλά πράγματα για την τοποδιατροφή μας, Για την κουλτούρα. για τη γαστρονομία μας. Για την κουλτούρα της περιοχής. Ναι, και το συν ποιο ήταν, ότι σμίξαμε. Έτσι που λέμε εμείς. Έσμιξε ο κόσμος, όλα τα χωριά, ήρθαμε εδώ πέρα, ήπιαμε τη ρακή μας, δοκιμάσαμε τοπικά προϊόντα από το εκάστοτε χωριό και φυσικά τη συνταγή που είχε ο καθένας να μας παρουσιάσει. Τέλεια. Άντε να το ξανακάνετε, να έρθουμε ξανά. Εννοείται. Οκ. Θα προσπαθήσουμε. Πρέπει. Ρε, μου λέει να ο Βασίλης που θέλεις να τον δεις. Λέω είμαι θαυμάστρια. Πού είναι, εδώ στο χωριό. Εδώ μένω. Εδώ κάναμε λαγό. Του Τάσου γιαγιά είναι. Αλήθεια. Αλλά δεν πρόλαβε πια. Δεν πρόλαβα η πατέρα μου να έρθω πιο μπροστά. Είδα θα σου κάνω δα. Έτσι τραβάει και η Δεν θα σκάσω τέλο πως με τραβάει. Εγώ μακριά γυναίκα 80 χρονών θα σκάσω. 80 είσαι. Έτσι με είδα πόσο. Ήθελα πριν να σε δω από κοντά. Λέω, Για κάτσε. πες τώρα από κοντά. Μια χαρά. Από μακριά. Έτσι σε πιο. Τι. Εντάξει, έτσι σε καλείται. Φαίνεσαι γιατί είναι οι χρωματισμοί, είναι όλα. Είσαι Μου πάντα- βάζεις χρώματα ρε. Είναι οι χρωματισμοί. Μου βάζεις χρώματα. Είσαι τέλειος ρε, κάρικα που σου πιάσα το Ναι ρε χέρι Παναγία μου. σου. Να σου πω, θα έρθεις να πάμε εκεί. Είναι ο εγγονός μου τώρα. Του Τάσου. Ναι, ο Τάσος. Α, να τον χαίρεσαι. Να σε καλά, ο Τάσος είναι το Αστέρι. Δόξα σοι ο Θεός. Αστέρι, Αυτή είναι η είναι. κόρη μου. Ο Ζω. Εσένα έμοιασε και έγινε όμορφη. Έλα να σου... Έχω και όμορφους όλοι, οι οικογένειες πάντα είναι. Όμορφη ψυχή έχεις μωρέ. Ανοιχτή Έλα να καρδιά. σου πω, η καρδιά μου είναι παράδεισος. Αυτός για τώρα όλους. που με βάζει χρώματα για πες. Δεν ξέρω, Με- είδα να σου πω. Εγώ πάντως σε βλέπω στην τηλεόραση, στα Χανιά είδα προήσουνα. Πότε. Σήμερα. Στην τηλεόραση Έπαιξε είδα- Χανιά σήμερα. Στα Χανιά, ναι, εγώ είδα στα Χανιά που φτιάχνεις εκεί πέρα μαζιρικά και Κοίταξε μου σφίγγει το χέρι να τέτοια. δεις. Ναι, να μην μου φύγεις.
Με έχει κλειδώσει κανονικά, Δεν μην μου πεις, τα κανιά βρεσέ. Μπες μέσα, πάμε βόλτα, ας την κόρη. Όχι, θα πρέπει να βγω και για το χατήρι του εγγονού. Άντε, σε περιμένω. Αλήθεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά αργήσαμε, ειλικρινά σου λέω. Εγώ στα. Δεν φεύγω εγώ, δεν θα είμαι σήμερα. Άμα θες να στο καφενείο μετά, πιούμε ένα καφέ. Ποιο καφενείο? Εδώ, γιατί έχετε πολλά. Όχι, εδώ θα καταντήσετε το χωριό. Έχουμε μόνο ένα γιατί. Δεν σε πιστεύω, κοίταξε πώς μου σφίγγει το χέρι, ρε εσύ. Δεν υπάρχει. Ναι, ρε, εγώ έτσι καλούς ανθρώπους τους βγάζω και από την τηλεόραση και από παντού και τους αγαπάω. Δίπλα ακριβώς και απέναντι μάλλον από το κελάρι και από την αίθουσα γεύση γνωσίας. Ακριβώς. Εδώ βρίσκεται ένας καταπληκτικός χώρος στον οποίο έχει αφήσει. Εδώ το χώρο τον είχε φτιάξει ο γιατρός ο Μαθιουδάκης, ο οποίος δεν είναι πια στη ζωή. Και τα τελευταία 10 χρόνια το. Εγώ ακούσει τα καλύτερα για το συγκεκριμένο. Ήταν εξαιρετικός νέος, όσο τον θυμάμαι κι εγώ. Ήταν εξαιρετικός. Και έφυγε αρκετά νέος, Έφυγε νέος, ναι. Και άφησε αυτή την κληρονομιά. Άφησε αυτή την κληρονομιά. Μετά το σπίτι πήγε στην ιδιοκτησία του νέου ιδιοκτήτη που έχει και το εινοποιείο στη Γαλλία. Παρ' όλα αυτά το στυλ είναι ακριβώς το ίδιο, το κριτικό, το παραδοσιακό. Εδώ πίσω μας βλέπουμε και μια μιλόπετρα που βγάζαν το λάδι εκείνη την εποχή. Ντορβάδες υπάρχουν, τα πιαστήρια που βγάζαν το λάδι. Παραδοσιακά εδώ το χωριό μας είναι αγροτικό χωριό, κυρίως, και τα προϊόντα που βγάζει. Και φαντάζομαι πολλά μπέλια υπήρχαν στο οπωροκυπευτικά, λάδι, κρασί. Ειδικά παλιότερα είχαμε πιο πολλά μπέλια. Τα εντόπιες ποικιλίες που αναφερθήκαμε και προηγουμένως, όπως το λιάτικο, το κοτσεφάλι, το σελευκιά σιβιλάνα, το θραψαθήρι, το βιδιανό. Ο καθένας έβγαζε το κρασί για το σπίτι του. Βοηθάει, αν δεν κάνω λάθος, εδώ το μικροκλίμα της περιοχής. Μικροκλίμα, τα Αγγελιανά συγκεκριμένα είναι αρκετά χαμηλά. Μέλαμπες, όλα αυτά τα μέρη. Το Ρέθυμνο βγάζει πολλά καλά κρασιά. Έχει καλά κρασιά. Πολύ καλό τερουάρ. Και κάποιες γηγενείς ποικιλίες όπως είναι και το βιδιανό, και η περιοχή μας εδώ είναι λίγο χαμηλά, οπότε ευδοκιμούν και πιο εύκολα. Εδώ τι ψώμετρο είναι τώρα? Εδώ είμαστε 100 μέτρα, είμαστε χαμηλά, ναι. Τα μπελοτόπια, τα καλά μπελοτόπια. Και οι μέλαμπες, ας πούμε, είναι? Είναι λίγο, θα σας γελάσω τώρα, είναι στα 400-500 μέτρα, 300-400-500 μέτρα ξεκινάνε τα καλά μπελοτόπια. Πάντως από εδώ, από Ρέθυμνο, κυρίως στο Ρέθυμνο, βγαίνουν τα καλά κρασιά, χωρίς να υποτιμήσουμε τώρα Ηράκλειο κτλ. Αλλά υπάρχει στη συγκεκριμένη περιοχή. Βγάζουμε πάρα πολύ κρασιά. Τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει αρκετά και επαγγελματική εινοποίηση. Ακόμα βέβαια ο καθένας βγάζει το κρασί για το σπίτι του και αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ γιατί είμαι στην κουλτούρα και στην παράδοση του κριτικού. Ναι. Και εκεί τώρα λίγο ενίσταμαι εγώ. Το κρασί. Ενίσταμαι στο ότι δεν μπορούν όλοι να κάνουν σωστά κρασί όπως πρέπει. Ναι, αλλά παρέα μπορούν να κάνουν όλοι. Και πρώτα απ' όλα το κρασί είναι ευχαρίστηση και παρέα. Καλά, από εκεί και πέρα πάει μετά και το επαγγελματικό, από εκεί και πέρα πάει μετά και η γευσηγνωσία και το κάθε. Ό,τι κάνουν όπως κάνουν και ρακί ή αλλιώς τσικουδιά. Ναι, τσικουδιά. Ναι. Ρακί, εσένα πώς αρέσει? Πώς να το λέω. Σε τι θέλω να πω, αρέσει, 17-18 ή να είναι. Πίνει τσίπουρο καταρχάς? Πίνω τσίπουρο, ναι. Και μονής απόσταξης μου αρέσει που είναι παραδοσιακά η τσικουδιά και διπλής απόσταξης που μετά που λέμε τσίπουρο. Ρακί κάνεις? Εσύ σαν σομελιέ δεν είσαι? Ασχολούμαι με το κρασί, ναι, σαν σομελιέ. Δουλεύω για το Σαντό του Βαλντεμερσί. Και εμείς κάνουμε τα πειράματά μας, δηλαδή και με φίλους έχουμε φτιάξει τώρα, παλαιώνουμε τσικουδιά. Έχουμε βάλει σε βαρέλι δρύνο μέσα τσικουδιά και παλαιώνουμε και είναι για μας και για την παρέα μας. Το οποίο, αν μείνει όσο χρειάζεται και όχι παραπάνω, είναι ένα εξαιρετικό απεριτίβ πριν ή μετά το φαγητό. Ακριβώς, μετά το φαγητό. Ναι. Πίνεις ένα σφινάκι,
Πίνεις ένα σφινάκι, ναι, και μετά είναι όλα πιο ωραία. Και χωνεύεις. Και επειδή αρχίζουμε εδώ που είμαστε, φύγαμε, αν πάμε δίπλα στο κελάρι, η θερμοκρασία είναι κάπου στους 14 βαθμούς. Εδώ κατευθείαν πάμε στους 28, μην πω και 30 σήμερα. Έχουμε ζεστή μέρα σήμερα, ναι. Και επειδή με βλέπω και σε βλέπω και υδρώνεις, Πάμε. Ετοιμάζουμε το dressing βάζοντας όλα τα υλικά που έχουμε στη συνταγή μέσα σε ένα blender και τι άλλο κάνουμε, μπλεντάρουμε. Μαγιονέζα, μέλι, χυμό lime, λεμόνι, παρμεζάνα, φύλλα πλατήφυλλου βασιλικού, ξύδι λευκό, ιδανικά, ελαιόλαδο, μπουκοβό, αλάτι, πάστα σκόρδου και αναδεύουμε. Περνάμε αυτές τις φτερούγες κοτόπουλου barbecue από το air fryer εμείς. Μπορείτε εσείς να περάσετε ή από τηγάνι ή από φούρνο ή ακόμα και από το barbecue να κάνετε και έχετε ανάψει τα καρβουνάκια σας. Αυτά εδώ θέλουν ξεπάγωμα και ένα απλό ζέσταμα να πάρουν τη θερμοκρασία που πρέπει. Είμαστε κομπλέ. Εδώ είμαστε στο ελαιοπάρκο της Κρέτανθος, το οποίο το δημιουργήσαμε πριν από μόλις 4 χρόνια με σκοπό να επιμορφώσουμε το μέσο επισκέπτη του νησιού για το πώς και με ποιο τρόπο η καλλιέργεια της ελιάς είναι κυρίως συνδεδεμένη με την εξέλιξη του ελληνικού πολιτισμού από το 6.000 π.Χ. έως και 350 χρόνια μέχρι το σήμερα. Πέραν τούτου, εδώ ο επισκέπτης ναι μεν μαθαίνει για την ιστορία, για όλο αυτό το ιστορικό κομμάτι, το πλέκουμε με τη μυθολογία, το πλέκουμε με τα σύγχρονα δεδομένα και ταυτόχρονα, αφού το τελειώσει και έχει πλέον το ιστορικό κομμάτι μέσα στο μυαλό του, μπορεί να απολαύσει την αξέχαστη εμπειρία της γευσηγνωσίας ελαιολάδου, μέσα στην οποία τον διδάσκουμε με πολύ απλό και πρακτικό τρόπο πώς να γίνει πιο απαιτητικός καταναλωτής αναφορικά με την ποιότητα του ελαιολάδου και πώς να μάθει 5-6 βασικά χαρακτηριστικά ώστε να τα ψάχνει, να τα απαιτεί και έτσι να οθεί την αγορά να παράγει καλύτερα προϊόντα στο ράφι.
Πέραν τούτου, αυτό το οποίο είναι το βασικό μας μέλημα εδώ είναι να επιμορφώσουμε και τις νέες γενιές. Δηλαδή είμαστε επισκέψιμοι από σχολεία, πανεπιστήμια, από όλη την Ελλάδα και πρόσφατα είχαμε και μια πολύ καλή εμπειρία από το εξωτερικό, όπου τους διδάσκουμε ακριβώς αυτό το πράγμα, ώστε να τους μάθουμε να σέβονται το Άγιο Δέντρο της Ελιάς, τα παράγωγά του όπως είναι το ελαιόλαδο, η ελιά, η βρώσιμη και άλλα πολλά πράγματα. Πέραν τούτου, σαν εταιρεία, σαν ως Κρέτανθος, υπάρχουμε στην αγορά τα τελευταία 12 χρόνια. Έχουμε αυτή τη στιγμή, και το λέμε με πολύ μεγάλη περηφάνεια, 19 διαφορετικά προϊόντα, διαφορετικούς κωδικούς ελαιολάδου, βρώσιμης ελιάς, καλλυντικού, το οποίο παράγεται μέσα από τα φύλλα της ελιάς και από το ελαιόλαδο. Το λάδι που παράγεται, πόσο είναι περίπου, γιατί είναι βασικό αυτό να γνωρίζω. Σαν ποσότητα εννοείται. Σαν ποσότητα, ναι. Δεν παράγουμε Δεν πάρα πολύ. πολύ. Είμαστε κάτω από τους 12 τόνους και αυτό, αν θέλετε, γίνεται οικειοθελώς, Ναι. γιατί ως τυποποιητής θα μιλήσω τώρα. Όταν ξεπερνάς τους 12 τόνους, αρχίζουν τα προβλήματα με το να μπορείς να ελέγξεις την ποιότητα παραγωγής σου. Και εμείς είναι κάτι που δεν θέλουμε. Προτιμούμε να είμαστε στην premium κατηγορία, προτιμούμε να σεβόμαστε τον καταναλωτή και κυρίως τον εαυτό μας ως παραγωγό. Και μέσα από εμάς πιστεύουμε ότι έτσι με τα λίγα βήματα που κάνουμε βάζουμε ένα μικρό λιθαράκι, ώστε αυτό το προϊόν να γίνει πρεσβευτής επαναλαμβανόμενων επισκεπτών στην περιοχή μας. Αυτό είναι ενδιαφέρον αρκετά, παρότι δεν φαίνεται σωστά. Αυτές λοιπόν εδώ είναι προφανώς αναπαράσταση, αλλά στην ουσία αυτό που αναπαριστά εδώ είναι οι ελιές οι οποίες βρέθηκαν στα ανάκτορα της Ζάγκρου και οι οποίες ήταν 3.500 ετών
Ωραία. Και όταν τις βγάλανε μέσα από το κιούπι το οποίο είχε νερό ποταμού, ήταν σαν να τις έχεις μαζέψει τώρα. Ήταν φοβερό. Μετά από 3.500 χρόνια. Ναι, επειδή ήταν μέσα σε υγρό. Ναι. Βέβαια, αυτό επιβεβαιώνεται μόνο μέσα πλέον από σε νερό ποταμού. Σε νερό ποταμού, ναι. Ό,τι υπήρχε εκείνη την εποχή, το οποίο το είχαν σφραγίσει μέσα σε κιούπι πύληνο. Βέβαια, αυτό το γεγονός πλέον επιβεβαιώνεται μόνο μέσα από τα λόγια του αρχαιολόγου, του Νικόλαου Πλάτωνα, ο οποίος το ανακάλυψε. Γιατί μετά από ένα μισάωράκι που τις είχαν βγάλει από το νερό, συρρυκνώθηκαν και γίνανε έτσι. Εδώ στην ουσία επεξηγούμε στον επισκέπτη κάποιες από τις ποικιλίες των ελιών οι οποίες υπήρχαν επί της αρχαιότητας, τις βλέπει live πώς είναι οι αντίστοιχες σήμερα. Δηλαδή, ας πούμε, υπήρχαν οι λεγόμενες κολυμβάδες ελιές, οι οποίες ήταν οι σημερινές που είναι σε άλμη, που είναι αυτές εδώ. Ωραία. Υπήρχαν οι λεγόμενες γογγύλες ελιές, οι οποίες ήταν σφαιρικές αλλά πολύ έτσι μεγάλες, που είναι αυτές εκεί. Αυτή μοιάζει, δεν βγαίνει αυτό να υποθέσω, αυτή μοιάζει με τις Χαλκιδικές. Μπράβο, λοιπόν, αυτή εδώ είναι. Magnum. Υπάρχει, ναι, στη Χαλκιδική τη λένε Colossal. Μπράβο. Αυτή η συγκεκριμένη τη βρήκα στο Λασίθι, οι ντόπιοι τη λένε γουρουνοελιά. Μπράβο. Η ποικιλία της στην ουσία είναι θρούμπα, αλλά όχι η θρούμπα που απαντάτε γενικά στην Κρήτη. Έχουν κάποιες ελάχιστες θρούμπες συγκεκριμένες εκεί στο Λασίθι, οι οποίες ο ντόπιος παραγωγός δεν ήξερε να μου δώσει ιστορική πληροφόρηση από πού είναι ή αν έγινε κέντρισμα, και τις έχω πάρει από εκεί, τις συγκεκριμένες. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με οικέτες και οικετηρίες. Στην ουσία τι είναι αυτό? Ήταν ο τρόπος με τον οποίο ένα άτομο εγκληματικής φύσεως μπορούσε να επανενταχθεί ξανά στην κοινωνία. Το story είναι πολύ συγκεκριμένο. Είχε κάποιος διαπράξει ένα έγκλημα, ας πούμε πάθους, είχε δολοφονήσει κάποιον. Και τρέχει και μπαίνει μέσα στο ναό της Οικέτιδος. Ναι. Ωραία. Όσο είναι κάποιος εκεί, ό,τι και αν είχε κάνει δεν μπορούσε κανείς να τον αγγίξει. Ήταν υπό την προστασία της θεάς. Οπότε τι έλεγε τώρα ο ιερέας? Εμφανιζόταν εκεί, σου έλεγε ότι κοίταξε, ο χρησμός εδώ με βάση αυτό που έχεις κάνει λέει το εξής, ότι πρέπει να πας στην τάδε εκστρατεία, γιατί τότε δεν υπήρχε κράτος, υπήρχαν πολλές κράτη που τσακώνονταν συνέχεια. Θα πας στην εκστρατεία, ξέρω εγώ, εναντίον της Πύλου, πρέπει να γυρίσεις οπωσδήποτε ζωντανός. Πρέπει να πας σε άλλη μία να ξαναγυρίσεις ζωντανός, ναι. Και μετά εμείς εδώ στο ναό με τις ευλογίες της θεάς σου χορηγούμε ένα κλάδο από μορία ελαία, δηλαδή από ιερή ελιά που φρουρούνταν με τους στρατιώτες, και ένα πολύ μικρό ας πούμε κομμάτι από μαλλί αρνιού προβάτου, το οποίο συμβόλιζε την αγνότητα, την κάθαρση της ψυχής. Γιατί έτσι, δίνοντάς σου το κλαδί της ιερής ελιάς, της μορίας ελιάς, συν το μαλλί από το αγνό πρόβατο, την αγνότερη ψυχή ας πούμε, θεωρούσαν πλέον καθαγνισμένος. Ένας έμεσος τρόπος φυλάκισης και σοφρονισμού. Ακριβώς. Αλλά έτσι λειτουργούσε υπέρ της πατρίδας σου. Βέβαια, επωφελούταν η πατρίδα σου από σένα. Τι λες τώρα, αυτό πρώτη φορά το ακούω. Βέβαια. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το εξής υπέροχο παράδοξο. Έχουμε ένα δέντρο το οποίο είναι πιστοποιημένο και τεσταρισμένο μέσω DNA test, ότι είναι 1900 ετών. 1900. Ναι, συγκεκριμένα μιλάω και πολύ προσεκτικά, γιατί είναι πολύ σοβαρά πράγματα αυτά. Το πολύ ιδιαίτερο και οξύμορο της υπόθεσης είναι ότι έχουμε στο ίδιο σώμα, στον ίδιο κορμό, δύο διαφορετικές γενιές ελαιόδεντρου. Μία ρίζα. Τι έγινε? Η πλευρά αυτή εδώ που βλέπετε, αυτή εδώ, συγκεκριμένα που πάει μέχρι πάνω και μοιάζει σαν ξυλόγλυπτο, είναι το νεκρό κομμάτι το οποίο έχει χτυπηθεί από κεραυνό. Με βάση το DNA είναι έδειξε, πιο άγριο αυτό. Είναι πιο άγριο, είναι το άγριο κομμάτι του δέντρου. Το μη κεντρισμένο, να το πω έτσι. Λοιπόν, έχουμε αυτό το κομμάτι το οποίο χτυπήθηκε από κεραυνό και το οποίο πλέον έχει νεκρώσει παντελώς, και η ρίζα, τα ριζίδια από κάτω είναι επίσης νεκρά. Εντάξει. Και υπάρχει από την άλλη πλευρά, από την πίσω πλευρά, το νέο, την δεύτερη γενιά του δέντρου, η οποία σταδιακά αναπτύχθηκε και η οποία ακόμα και σήμερα δίνει καρπούς. Εμείς παράγουμε ελαιόλαδο από αυτό το δέντρο για να καταλάβεις. Ναι. Και το οποίο είναι σαφώς μεταγενέστερο. Αλλά το ωραίο είναι ότι είναι και τα δύο φύονται στον ίδιο κορμό. Οι επισκέπτες που έρχονται εδώ, βλέπουμε περίπου πόση ώρα κάνουν σε κάθε δέντρο. Εδώ κάθονται ώρα και συνήθως το αγκαλιάζουν, δηλαδή μας λένε ότι νιώθουν ενέργεια. Να ρέει όταν το παίρνουν αγκαλιά. Το πάρω κι εγώ μια αγκαλιά. Το πάρω μια αγκαλιά. Πόση ώρα να καθίσει? Όση νιώθεις. Εσείς που είστε εκτός Κρήτης, να το πω και κριτικά, κατέχετε ότι αυτό εδώ
το λαχανικό, η αγκινάρα που είναι και στην εποχή της είναι ο καλά, ότι είναι λαχανικό superfood και έχει αντιψυρωτικά και τέτοια, δεν το συζητώ, αλλά είναι ο καλύτερος μεζές τσιρακής που είναι άδεια και δίπλα για σβήσιμο με κρασί. Έλα. Α, εγώ. Εδώ μάλιστα. Σκεπάζεις τώρα? Ναι, λίγο νεράκι και θα σκεπάσουμε. Να το μισοσκεπάσεις, Ναι, βέβαια. Έτοιμη. Θα βάλουμε τις αγκινάρες προς το τέλος. Ναι. Κρατήσουμε την τραγανότητα, το κρεμμυδάκι, τα μυρωδικά Ακριβώς. και να πούμε ότι αυτό εδώ το ελαιόλαδο είναι Από αυτές τις ελιές. τις γεωελιές. Ποικιλιακά. 1500 χρονών. Θες να έρθω 1500? Θες να έρθω και στα υπόλοιπα, να έρθω έτοιμο, Έτοιμο. Να πάω κάνα βόλτα. Ναι, να πάτε μια βόλτα, να ετοιμάσουμε το φαΐ, να έρθετε να πάμε. Θα πούμε σε καμιά ώρα. Ακριβώς. Σε καμιά ώρα, μια μισή εκεί θα είναι έτοιμο. Και πάλι, συγγνώμη. Με πιάσε εδώ τώρα κάτι, δεν ξέρω, το κλίμα. Όχι μωρέ, μου φύγε. Γεια. Είναι καθαρά επινοητικότητα του ανθρώπου στην κουζίνα. Δηλαδή, τι βλέπουμε μπροστά μας? Βλέπουμε το πρώτο μέσο αποθήκευσης μελιού, που εδώ, σε αυτό το μικρό σημείο, έχει μέσα άλας. Το άλας αποθεί τα μυρμήγκια. Οπότε τι γινόταν? Πήγαιναν τα μυρμήγκια να μπουν μέσα, του κουζιλάγανε στο αλάτι, φεύγανε. Σε αντίθεση με τη ζάχαρη. Ναι, σε καμία σχέση. Με τη ζάχαρη δεν ήταν πάρτι. Εδώ από πίσω έχουμε την πρώτη ξύστρα. Εδώ ξύνανε τα σπεριδοειδή τους. Γέμιζε το κιούπι. Ξύσμα, παίρνανε ξύσμα. Ξύσμα και υγρό μαζί. Θεωρούμε εμείς τώρα, έτσι. Και μετά, επειδή αυτό έχει στόμιο, όπως βλέπεις, και από εδώ έχει πιάσιμο, το γυρνάγανε και το βάζανε κατευθείαν στο φαγητό. Και κάτω. Πολύ μπροστά για το φαγητό. Και κάτω έχουμε το παρασιά κάνταυρο. Το οποίο ήταν φορητό. Δηλαδή το πιάνες από εδώ, το πήγαινες όπου ήθελες και άναβες τη χώρα. Πώς μαγειρεύουμε εμείς τώρα, ένα δύο πράγμα πάνω. Πάμε κάτω έτσι. Θα μπορούσες να πεις ότι ήταν το γκάζ εκείνης της εποχής, γιατί ήταν κινούμενο. Το πήγαινες όπου ήθελες. Έξυπνο, Ναι, πολύ. Και πολύ πρακτικό, γιατί στην ουσία πυλός ήταν, το οποίο και να τους έσπαγε μπορούσαν να το ξαναεπιδιορθώσουν, δηλαδή υπήρχε τρόπος. Αλλά εντάξει, σκέψου ότι αυτό το είχαν τα σπίτια των έχοντων, των πλουσίων. Δεν ήταν, σε σπίτι που ήταν μέσα στην ανέχεια δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Πάμε την ίδια πρωτοκυκλαδική περίοδο, 1550 περίπου. Είναι απίστευτο, είναι ουσιαστικά χύτρα ταχύτητος, αυτό και αυτό που κάθεται πάνω η χύτρα. Ναι, κυριολεκτικά. Ναι. Σκέψου ότι οι αρχαιολόγοι της Ακρόπολης, αυτό εδώ έχει τρύπα. λένε ότι το πιο παλιό που βρέθηκε ποτέ στην Ακρόπολη είναι 2.700 ετών με βάση το σήμερα. Και στην ουσία τι ήταν δύο σκεύη 100% προσαρμόσιμα μεταξύ τους. Κάτω έβαζε τα κάρβουνα, γι' αυτό βλέπεις έχει και τρύπες. Μάλλον δεν χρειάζεται και πολλά κάρβουνα. Όχι, είναι λίγα. Μιλάμε για 40 εκατοστά σκεύος. Έχει κάπου, έχω ακούσει ότι βγάζει κάποιος παρόμοια τώρα και εδώ και μαγειρεύεις με 2 καρβουνάκια. Μέχρι να σβήσουν τα καρβουνάκια. Απίστευτο. Είναι κάπου στα Χανιά. Τέλειο. Δεν υπάρχει πραγματικά. Κοίταξε, τα Χανιά τα αγαπάμε γενικά, οπότε δεν με εκπλήσει που βγαίνει και γενικά βγαίνουν πολλά πράγματα τα οποία έχουν τις πηγές. Μένεις τρέφει να αγαπάς Χανιά. Ναι, αλλά είμαι από Κόρονα, να τα λέμε αυτά. Ναι, μας τα βγάζεις. Από πού είμαι από τα δύο καλύτερα μέρη του νησιού. Είμαι από Κόρονα και από Μιλοπόταμο. Από Κόρονα πού? Από Βάμο. Βάμος. Για συγκνωσία ελαιολάδου δεν είναι μπαρ, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και μπαρ. Έρχεται παλάκι και τι έχω εγώ εδώ, αυτά που αγαπώ και με βοηθάνε να κάνω κοψίματα εύκολα. Αρνί τσιγαριαστό που ζήτησα, λουκούμι, και αρνί μαγκινάρας φυσικά που μαγείρεψε εδώ ο μάσταρας. Δοκιμάζω και συνεχίζουμε. Πυρούνια έφερες? Όχι, ένα άβαινο. Είναι... Θα καβείς μαζί μου, Βέβαια. Τι πίνεις? Ό,τι βρω. Και δεν μας δίνεις. Μαγκινάρα εσύ πίνεις εγώ. Μαγκινάρα, βέβαια. Ε? Βέβαια. Κόψω.
Το έδεσες, είναι χαρά. Κρατάκι και κινάρα, Εξαιρετικό φαΐ. Εξαιρετικό φαΐ. Ανοιξιάτικο. Ωραίο. Ανοιξιάτικο, Ναι, καθαρό, καθαρό. Λευκό. Ωραίο, πολύ ωραίο. Γιατί σ' αρέσει το φαγητό να μαγειρεύεις? Γιατί είναι εποχή τώρα. Ακριβώς. Ακριβώς. Αγκινάρες μόνο το μόνο. Το χειμώνα τι δεν μου έκανες σήμερα? Το χειμώνα. Το χειμώνα τι θα μαγειρεύεις? Το χειμώνα μια φασολάδα θα ήταν ό,τι έπρεπε να. Άρχοντας.